ώρα, 29 Ιουλίου, 7.30 ώρα. Ναι. Πού. Χτύπα Γρέγου. Πού αλλού, στο χτύπα Γρέγου. Δεν μπορούσε να γίνει και πουθενά αλλού. Τηλέφωνο για ρεζερβέ 6943 29 77 78 μέχρι 350 άτομα. 7.30 ώρα, παιδιά. 7.30 ώρα εσείς και εγώ έρχομαι. 7.30 ώρα. Να έρθετε με τα καλά σας. Ναι, έχουμε dress code. Ναι, να ξέρετε, παιδιά, καλά που καμισάκια, γουενγού. Να μην έχετε φάει. Ξέρετε, γάμος είναι όλη μέρα νηστική κτλ. Πιωτό. Κοκτέιλ. Αυτό. Χορός.